Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Αγαπημένα του μήνα Ιανουαρίου και πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν έχω πάρα πολλά πράγματα να σας δείξω. Βέβαια αυτό το λέω κάθε μήνα και τελικά περνάω γύρω στις 2 ώρες να κάνω edit σε κάθε βίντεο. Τέλος πάντων, σε αριθμό δεν είναι πολλά αυτά που θέλω να σας δείξω. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω όπως πάντα με τα προϊόντα περιποίησης προσώπου. Και θα σας δείξω ένα πάρα πολύ οικονομικό προϊόν, αλλά και ένα προϊόν που έχει εξαιρετική ποιότητα και εξαιρετικά αποτελέσματα. Και επειδή δεν μπορώ να σας φέρω το ίδιο το προϊόν, σας έφερα το κουτάκι, γιατί το προϊόν ήδη το χρησιμοποιώ. Είναι λοιπόν αυτό το σαπούνι προσώπου από την Dove, το οποίο λέει ότι είναι soft peeling και gentle exfoliating, κρεμόδες σαπούνι καθαρισμού προσώπου με 1/4 ενυδατική. Πραγματικά δεν έχω λόγια για αυτό το σαπούνι, η τιμή του είναι super οικονομική, δεν μπορώ να τη θυμηθώ τώρα, τα βρίσκεται σε κάποια σούπερ μάρκετ και στα Hondo Center. Είναι ένα σαπούνι που καθαρίζει πάρα πολύ ωραία το πρόσωπο και το λαιμό. Εγώ το έχω μέσα στην μπανιέρα και κάθε φορά που κάνω μπάνιο το χρησιμοποιώ. Ειλικρινά το έχω χρησιμοποιήσει από τα μέσα του Δεκεμβρίου και όλο τον Ιανουάριο και εγώ και ο Γιάννης και μας άρεσε πάρα πολύ. Το δεύτερο προϊόν που θέλω να σας δείξω για την περιποίηση προσώπου είναι ο αντιγυραντικός και ενυδατικός ορός του Κορέ με μανόλια. Είναι αυτό εδώ το προϊόν, το οποίο έρχεται και με αντλία. Μία αντλία αρκεί για όλο το πρόσωπο. Τον χρησιμοποιώ πάρα πολύ εντατικά. Τον χρησιμοποιώ κάθε βράδυ πριν βάλω την κρέμα νύχτας, που αυτή την εποχή έτυχε να είναι η κρέμα νύχτας με τη μανόλια, αλλά τον χρησιμοποιώ και σαν βάση για το μακιγιάζ μου και γενικώς σαν ενυδάτωση στο πρόσωπό μου ακόμα και την ημέρα, και το αποτέλεσμα που δίνει μου αρέσει πάρα πολύ. Τον χρησιμοποιώ λοιπόν σχεδόν όλο το Δεκέμβρη και τον Ιανουάριο και έχει φτάσει περίπου, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, περίπου μέχρι εδώ. Λοιπόν, και τώρα θα περάσω σε 2 προϊόντα για τα νύχια. Τελικά ναι, δεν έχω και πάρα πολλά προϊόντα να σας δείξω. Λοιπόν, το ένα δεν θυμάμαι αν το έχω ξαναδείξει σε άλλο βιντεάκι. Σίγουρα το έχω δείξει νομίζω σε βίντεο haul. Τέλος πάντων, είναι η βάση για τα νύχια από την εταιρεία Peggy Sage. Αυτό το προϊόν νομίζω κάνει γύρω στα 12 ευρώ, αλλά αξίζει τα λεφτά του, γιατί εμένα τα νύχια μου βρισκόντουσαν σε άθλια κατάσταση. Δεν μπορούσα με τίποτα να τα μακρύνω, ξεφλούδιζαν και κοβόντουσαν, ήταν άθλια η κατάσταση, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αυτό το προϊόν είναι μία βάση, αλλά όταν το πρωτοαγοράζεις το χρησιμοποιείς σαν θεραπεία, λέγεται Cure Express. Το χρησιμοποιείς για 2 εβδομάδες, το βάζεις την πρώτη μέρα, τη δεύτερη μέρα περνάς μια δεύτερη στρώση, την τρίτη μέρα το βγάζεις και κάνεις τη διαδικασία από την αρχή και μετά μπορείς απλά να το χρησιμοποιήσεις σαν απλή βάση για τα νύχια. Ειλικρινά δεν έχω λόγια, τα νύχια μου έχουν γίνει σκληρά σαν πέτρες, δεν σπάνε με τίποτα, ακόμα κι αν κοπούνε λίγο εδώ στην άκρη, το λιμάρο και το νύχι είναι μια χαρά. Ειλικρινά δεν έχω λόγια, το προϊόν αυτό αξίζει και δεν νομίζω ότι θα ξαναλλάξω βάση για τα νύχια, γιατί έχω δει εκπληκτικά αποτελέσματα και θέλω να σας δείξω ότι το χρησιμοποιώ τόσο καιρό και έχει φτάσει μέχρι εδώ. Το δεύτερο είναι ένα μανό που πραγματικά έχω λατρέψει πάρα πολύ, το έχω και σήμερα στα χέρια μου. Είναι από την εταιρεία Golden Rose και από τη σειρά Color Expert και είναι το νούμερο 10. Είναι και αυτό που έχω τώρα στα νύχια μου, είναι ένα taupe ανοιχτό χρωματάκι, με 2 στρώσεις δείχνει κάπως έτσι, πραγματικά το έχω λατρέψει. Γιατί είναι ένα χρώμα πρώτον που είναι πάρα πολύ στη μόδα, αυτό το ανοιχτό taupe χρωματάκι, αλλά είναι και ένα χρώμα που πραγματικά κάνει τα χέρια να δείχνουν πάρα πολύ περιποιημένα και πάρα πολύ καθαρά, αλλά ταιριάζει και με όλα τα χρώματα και με όλα τα ρούχα, δηλαδή είναι ένα χρώμα που δεν σε δεσμεύει, δεν είναι δεσμευτικό για το τι ρούχα θα φορέσεις και πραγματικά έτσι το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Θέλω να σας δείξω και άλλα 2 μανό. Το ένα είναι ένα υπέροχο μελιτζανί κόκκινο χρώμα. Είναι από την εταιρεία Max Factor και από τη σειρά Glossifinity και είναι το νούμερο 155 Burgundy Crush. Το χρώμα είναι αυτό εδώ. Όσες με ακολουθείτε στο Instagram, έχω ανεβάσει αρκετές φορές φωτογραφίες, πάντα ανεβάζω φωτογραφίες όταν κάνω ένα manicure με αυτό το χρώμα. Πραγματικά είναι τέλειο, γυαλίζει πάρα πολύ, κρατάει πάρα πολλές μέρες και το φόρεσα πάρα πολύ μέσα στις γιορτές. Το επόμενο είναι ένα χρώμα που επίσης φόρεσα πάρα πολύ μέσα στις γιορτές. Είναι από την Maybelline και από τη σειρά Color Show, το νούμερο 549 Midnight Taupe.
Είναι ένα χρώμα που με την πρώτη στρώση με απογοήτευσε, πίστευα ότι δεν θα δείχνει καθόλου ωραίο, αλλά στη δεύτερη στρώση δείχνει τέλειο και αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι αυτά τα μανό, ενώ δεν είχα ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια, έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια στα νύχια, δεν ξεβάφουν, δεν ξεφτίζουν, δηλαδή νομίζω ότι έχουν εξαιρετική ποιότητα και μου αρέσουν πάρα πολύ και αυτά τα χρώματα μέσα στο χειμώνα. Και κλείσαμε με το μανό. Λοιπόν, και τώρα θα περάσω σε προϊόντα μακιγιάζ και θέλω να σας δείξω την παλέτα την Naked Basics που κάποιες από εσάς, όσες την είχατε προλάβει στα Sephora, φαντάζομαι θα την έχετε. Είναι μια παλέτα που έρχεται με 6 χρωματάκια τα οποία είναι εξαιρετικά, με φοβερή διάρκεια. Εντάξει, τι να πω για τα χρώματα και τις σκιές της Urban Decay. Λοιπόν, και θέλω να σας δείξω ότι χρησιμοποίησα πάρα πολύ αυτό το μήνα 2 χρωματάκια. Το ένα είναι αυτό εδώ, το Walk of Shame, που είναι έτσι ένα ανοιχτό, πάρα πολύ ανοιχτό ροζ χρώμα. Ούτε καν ροζ, έτσι ένα χρώμα του δέρματος που ροζίζει κάπως έτσι, το οποίο το χρησιμοποιώ σαν βάση σε όλο μου το μάτι και το χρησιμοποιώ και για να δώσω φως στο τέλος κάτω από τα φρύδια μου ή στην εσωτερική γωνία των ματιών. Και το δεύτερο χρώμα που χρησιμοποίησα είναι αυτό εδώ, το Faint, και το χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολύ καιρό για να γεμίζω τα φρύδια μου και είναι η ιδανική απόχρωση για μένα αυτή την περίοδο. Αυτό που θέλω να σας πω στην ουσία είναι ότι μέσα στις παλέτες σας, γιατί πολλές φορές αγοράζουμε παλέτες και δεν τις χρησιμοποιούμε, σίγουρα υπάρχουν χρώματα που μπορούν να σας χρησιμεύσουν είτε για τα φρύδια ή π.χ. ας πούμε το χρώμα εδώ, το Naked 2, σας το έχω ξαναδείξει, που είναι έτσι ένα taupe γκρι ανοιχτό χρωματάκι. Το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές για να κάνω τις σκιάσεις στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, μετά θα προχωρήσω στα φρύδια και είναι ένα καινούριο προϊόν το οποίο δεν σας έδειξα σε κάποιο βίντεο haul, δεν ξέρω γιατί. Είναι η μάσκαρα φρυδιών από τη L'Oreal, η οποία λέγεται Brow Artist Plumper και έχει ένα πάρα πολύ μικρό βουρτσάκι. Το χρώμα που έχω διαλέξει εγώ εννοείται ότι είναι το πιο σκούρο, νομίζω λέγεται Medium Dark, ναι, και άλλες 2 αποχρώσεις, πιο ανοιχτές από αυτήν. Είναι ένα προϊόν που πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω την αίσθηση, δεν ξέρω αν εσείς μπορέσατε να το δείτε στο κοντινό πλάνο, σαν να έχει πάνω τριχάκια, τα οποία όμως όταν το απλώνεις πάνω στα φρύδια σου δεν φαίνεται. Με εξυπηρετεί πάρα πολύ που έχει πολύ μικρό βουρτσάκι, γιατί εμένα τα φρύδια μου είναι πάρα πολύ λεπτά. Βάφει τα φρύδια, δεν διακριτικά, δεν φεύγει, μόνο όταν θα το βγάλετε εσείς, θα κάνετε τον ντεμακιγιά σας, κρατάει τα φρύδια στη θέση τους. Τι να πω, γενικώς μου άρεσε πάρα πολύ και το είχα αγοράσει όταν η L'Oreal είχε την προσφορά και το είχε 7 ευρώ. Συνεχίζω στα μάτια και επίσης ένα προϊόν που αγόρασα και ξέχασα να σας δείξω στο βίντεο haul που έκανα και είναι το μολύβι ματιών από την εταιρεία Eredue. Είναι ένα μαύρο μολύβι το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό. Μου αρέσει πάρα πολύ, το χρησιμοποιώ και για το περίγραμμα των ματιών αλλά και για να γράφω στην εσωτερική υγρή γραμμή των ματιών. Τι να πω, ένα προϊόν που μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, και τώρα θα περάσω στα 2 τελευταία προϊόντα που μου άρεσαν, γιατί έχω και ένα προϊόν που δεν μου άρεσε. Το ένα είναι, όσες με ακολουθείτε στο Instagram θα το έχετε δει, είναι ένα κραγιόν από την εταιρεία Kiko. Τα προϊόντα της Kiko υπήρχαν παλιά στην Ελλάδα, τώρα πια δεν υπάρχουν. Έχει μια εξαιρετική συσκευασία, μου το έφερε μια φίλη που πήγε Ιταλία. Ανοίγει κάπως έτσι, το πατάς από πάνω, βγαίνει. Και το χρώμα είναι ένα υπέροχο ροζ μοβ χρωματάκι. Έτσι εγώ θα το έλεγα ένα τριανταφυλλί χρώμα. Έχει εξαιρετική διάρκεια, πάρα πολύ ωραία έτσι υφή. Είναι λίγο σαν μους, αυτό μου θυμίζει η υφή του. Και θυμίζει πάρα πολύ βέβαια τα κραγιόν της Golden Rose από τη σειρά Velvet Matte. Αλλά είναι λίγο πιο κρεμώδες. Ναι, μεν είναι ματ, έχει διάρκεια, είναι όμως λίγο πιο κρεμώδες, δεν είναι τόσο ξηρό όσο είναι τα κραγιόν της Golden Rose. Και τέλος, ένα lip gloss, το οποίο το έχω πάρα πολλά χρόνια, αλλά το επανέφερα τώρα, αυτό τον καιρό. Είναι από την εταιρεία Chanel και είναι το νούμερο 297. Και είναι αυτό εδώ το χρωματάκι, δεν ξέρω αν η κάμερα θα το πιάσει, έχει μέσα κάποιες λάμψεις, νομίζω ότι το βλέπετε. Το φοράω και σήμερα πάνω από ένα κραγιόν της MAC. Δεν ξέρω γιατί δεν το χρησιμοποιούσα τα προηγούμενα χρόνια, δείχνει τέλειο και μόνο του,
γιατί έτσι έχει αρκετή απόδοση χρώματος. Ίσως δεν ήταν τόσο πολύ στη μόδα αυτά τα χρώματα, ήταν πιο πολύ τα ροζ και τα με μόβ υποτόνους. Τώρα όμως που είναι πάλι στη μόδα αυτά τα χρώματα, πραγματικά το έχω λυσάξει, το παίρνω και το ξαναπαίρνω συνέχεια. Το οποίο επίσης να σας πω ότι έχει και πάρα πολύ καλή διάρκεια, είναι πολύ ενυδατικό και κάνει τα χείλη να φαίνονται πιο γεμάτα. Τώρα θέλω να σας δείξω ένα προϊόν που δεν μου άρεσε καθόλου, το χρησιμοποίησα και το ξαναχρησιμοποίησα. Μήπως και μου αρέσει, τελικά δεν μου αρέσει. Το έχω από μπορεί και αρχές Νοεμβρίου, άρα το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ καιρό. Είναι το Gel Eyeliner από την εταιρεία Maybelline. Δεν θυμάμαι αν σας το έχω δείξει σε κάποιο haul. Είναι ένα μαύρο eyeliner, gel eyeliner, το οποίο ερχόταν μαζί και με πινέλο. Και το πινελάκι είναι αρκετά καλό, μπορώ να πω, έτσι, ένα πολύ λεπτό πινελάκι, το οποίο γενικώς για eyeliner καλό είναι. Τι δεν μου άρεσε σε αυτό το eyeliner? Είναι πολύ υγρό, να το πω, έχει μια περίεργη σύσταση που δεν σου επιτρέπει να το δουλέψεις πάρα πολύ εύκολα. Και για μένα το μυστικό στα gel eyeliner είναι να απλώνεις το χρώμα στα σημεία που θέλεις και μετά με το πινέλο σου να ξεκινάς να σβήνεις, να μην φαίνεται το αποτέλεσμα σαν να έχεις χρησιμοποιήσει ένα υγρό eyeliner. Το gel eyeliner, ας πούμε, της MAC, αυτό το κάνει για πλάκα, το κάνει πάρα πολύ εύκολα. Αυτό δεν το κάνει. Όταν ξεκινάς να το σβήνεις, δημιουργεί έτσι λίγο μουτζούρες, λίγο ένα... Ναι, μου φάνηκε τέλος πάντων δύσχριστο και δεν μπορώ να πω ότι το πολύ αγάπησα. Το πιθανότερο είναι να αρχίσω να το χρησιμοποιώ σαν βάση για τα μάτια όταν θέλω να κάνω ένα πάρα πολύ σκούρο μακιγιάζ. Λοιπόν, και θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο λέγοντάς σας 3 πράγματα. Το ένα, για να μην το ξεχάσω, γιατί θέλω να σας το πω εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά συνέχεια το ξεχνάω, είναι όσες από εσάς με ακολουθείτε στο Instagram και εγώ δεν σας ακολουθώ, αφήστε μου ένα μήνυμα κάτω από την τελευταία φωτογραφία που θα βρείτε για να ξεκινήσω να σας ακολουθώ. Κάποιες, επειδή τα ονόματά σας στο Instagram με τα ονόματά σας στο YouTube μοιάζουν, μπορώ να σας αναγνωρίσω και σας ακολουθώ κι εγώ. Οπότε αν κάποια από εσάς με ακολουθεί και εγώ δεν την ακολουθώ, να μου αφήσει μήνυμα από κάτω να την ακολουθήσω. Και θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο μιλώντας σας για μία ταινία και για ένα κανάλι που παρακολουθώ με τρέλα εδώ στο YouTube. Το κανάλι εδώ στο YouTube λέγεται April and Justin TV και θα σας έχω το link από κάτω στο κουτί περιγραφής και είναι ένα κανάλι με καθημερινά vlogs, ενδεχομένως κάποιες από εσάς να το παρακολουθείτε. Είναι ένα ζευγάρι μαζί με το παιδάκι τους. Εγώ έχω πάθει λίγο κάτι σαν εξάρτηση, δηλαδή περιμένω κάθε απόγευμα πότε θα ανεβάσουν το καθημερινό βίντεο για να το δω. Μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω τον τρόπο που ζουν οι άνθρωποι στην άλλη άκρη του κόσμου. Αυτό πάντα με κερδίζει. Μου αρέσουν πολύ τα vlogs. Νομίζω βέβαια ότι ταιριάζουν περισσότερο στην αμερικάνικη νοοτροπία. Σε εμάς είναι λίγο... Δηλαδή νομίζω ότι εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω αυτό. Πραγματικά βλέπεις πώς ζουν οι άνθρωποι, τι επιλογές κάνουν, από τι τρώνε, τι φοράνε, πώς ψωνίζουν, που πάνε. Δεν ξέρω, εμένα όλο αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Αν σας αρέσουν και εσάς τα vlog, θα σας έχω το link από κάτω για να πάτε να παρακολουθήσετε έτσι τα βιντεάκια αυτά. Και το τελευταίο πια που θέλω να σας πω είναι μια ταινία που πραγματικά την ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Είχα πάρα πολύ καιρό να πάω σινεμά. Πήγαμε σινεμά πριν κάνα 2-3 εβδομάδες και είδαμε την ελληνική ταινία Η Γαμπρή της Ευτυχίας. Και η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια οι ελληνικές ταινίες στο σινεμά δεν αξίζουν και πολλά. Για μένα κορυφαία ελληνική ταινία είναι το Safe Sex, μετά είναι κανένα 2 άλλες, η Νήσος κτλ. Αλλά είχα πάρα πολύ καιρό να δω μια ελληνική ταινία που να πω ναι ρε παιδί μου, αυτή η ταινία πραγματικά άξιζε. Γέλασα με την ψυχή μου, γελάσαμε με την ψυχή μας, γέλασε όλο το σινεμά. Εξαιρετική ταινία. Αν δεν έχετε πάει να τη δείτε και σας ενδιαφέρουν οι ταινίες οι ελληνικές, να πάτε να τη δείτε, αξίζει τον κόπο με 1000. Πραγματικά σας το λέω, θα γελάσετε και το μυαλό σας. Εγώ αυτό ένιωσα, ότι το μυαλό μου για 2 ώρες άδειασε. Έκανε delete από τα πάντα και είδα μια ταινία παλιά, φερμένη όμως το σήμερα με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Οι ηθοποιοί όλοι είναι ένας και ένας και νομίζω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ, γιατί και στις εποχές που ζούμε το γέλιο το χρειαζόμαστε νομίζω. Λοιπόν, κορίτσια μου γλυκά, αυτά ήταν όλα που είχα να σας δείξω και να σας πω για το μήνα Ιανουάριο. Σας στέλνω την αγάπη μου, τα φιλιά μου και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!